Δεν ξέρω γιατί το ένα το είχαμε από την αρχή. Το δεύτερο, εντάξει, ήταν κλασικό να εμφανιστεί, αλλά το τρίτο γιατί εμφανίστηκε γλίτσαρη μάλλον. Τέλος πάντων, παιδιά, βλέπετε να μην έχουμε καθόλου πράγματα. Πρέπει να πάμε να πάρω κάποια πράγματα. Ένα τσεκούρι και μια μισοχαλασμένη πίκαξ. Αναγκαστικά με αυτά που έχουμε θα συνεχίσουμε, γιατί δεν τη βγάζουμε αλλιώς πέρα. Θα κάτσω εγώ στο cobblestone για να μην γίνει το οτιδήποτε. Και παιδιά, κάποια στιγμή θα πρέπει να φτιάξω και one block. Να μπούμε σε one block. Με αυτή τη μηχανή που έχω, θα μπούμε σε παντού, θα μπούμε βασικά. Με αυτή τη μηχανή που έχω παίζει να μπούμε και εγώ δεν ξέρω πού ρε φίλε. Αν θα μπούμε εκεί που θέλουμε, τότε έχει καλώς. Αν μας εμφανίσει κάπου άλλο πάλι, δεν έχει καλώς. Άμα αργά, για να μην πέσουμε. Γιατί αν πέσουμε, πεθαίνω. Into it, τα καταφέρνω. Έφτασα into it. Spawner. Into it. Into it. Into it έχει spawner. Έχει spawner. Πρόσεχε μην κάνει μπαμ η σπηλιά. Πρόσεχε into it. Τι κόλλησε. Μην λουτάρες τα chest. Τα λούταρες. Into it. Γιατί λουτάρες τα λούτα chest. Θα σκοτώσω. Τα items μου πίσω. Δώστα μου να δείξω στο YouTube τι έχουμε. Δώστα. Into it. Αυτά. Είχαν κι άλλα. Ναι, είχαν κι άλλα, είμαι σίγουρος. Καλά. Blazer rods. Wow. Άρα αυτό σημαίνει ότι δεν θα χρειαστούμε να πάμε nether. Αλλά και δεν μας το έχει το nether portal. Τέλος πάντων. Λίγο περίεργο αυτό. Intuit, έλα κάτω, να επεκτείνουμε την κάτω βάση. Πάρε blocks και να επεκτείνουμε την κάτω βάση. Intuit, για πέτα μου λίγο πράγματα. Ο Intuit σε φάση. Εντάξει, φεύγω για πάντα. Αντίο, Τζιον. Αχ, φίλε. Καλύτερα που δεν τα έχει εκείνο στα Blazer Rods και τα Emerald, γιατί θα τα χάναμε αυτή τη στιγμή. Πιστέψτε με, δεν θα θέλαμε να χάσουμε τίποτα. Πού είναι ο Intuit εδώ μεταξύ? Ακόμα να κάνει respawn. Intuit ακόμα να κάνει respawn. Τι περίμενε. Γιατί και σε αυτά τα τυπή πρέπει να τα κάνουμε λίγο. Μπας και βοηθάμε λιγάκι την κατάσταση. Τα τυπή μας, παιδιά, τώρα που κάναμε, ήταν πολύ ωραία τα τυπή. Και slabs, μάλιστα. Προσχέ μην ξαναπέσεις κάτω, βρε. Βρε εσύ, πρόσχε μην ξαναπέσεις κάτω. Επειδή το ξέρω ότι θα ξαναπέσεις κάτω, φτιάχνω μια βάση για να μην πέφτει κάτω.
γιατί θα πέσει εκεί, είμαι σίγουρος. Και με αυτό πια δεν θα πέφτει. Να προσέχω μην πέσω εγώ, γιατί αν πέσω εγώ τελείωσε. Σοβαρά, πρέπει να σκάψω τώρα στο με το χέρι. Να σκάψω τώρα στο με το χέρι. Τι έγινε? Γεια σου. Ευχαριστώ, είσαι καλύτερος. Εν τω μεταξύ ο Ινδουίτ καλύτερος. Απλά λίγο να το επεκτείνουμε τη βάση μας. Γιατί δεν μας βλέπω να επιζήσουμε. Επίσης πρέπει να φτιάξουμε λίγο φάρμ νομίζω. Αλλά με τι θα μου πείτε, δεν έχουμε τίποτα αυτή τη στιγμή. Siege δεν είχε τίποτα, αλλά κάτι θα καταφέρουμε να κάνουμε κάποτε με τη φάρμα. Περίμενε, αν φτιάξουμε bone meal και το κάνουμε κάτω, Siege δεν θα ευχαριστούνε. Indeed, bone meal, έχεις. Bone meal έχεις. Όχι, δεν έχει. Πώς θα φτιάξουμε το bone meal? Σπάσαμε το spawner. Όχι, ελπίζω έτσι. Μην το σπάσεις. Για να έχουμε XP farm. Κατάλαβες τι εννοώ. Να έχουμε λίγο XP farm. Ας πάρουμε και τα τσεστάκια μόνο. Να αφήσουμε να κάνει XP farm. Να σκοτώνουμε τα ζόμπια. Τέλος πάντων, στο επόμενο βίντεο παιδιά θα εξερευνήσουμε το Cherry Biome από ό,τι φαίνεται και στο επόμενο θα εξερευνήσουμε το Nether Biome. Το Nether Biome. Λοιπόν, αυτό θα έχει εμφανιστεί και νέο Island. Θα είναι τέλεια. Ναι. Εντάξει. Αυτό είναι παιδιά το βίντεο. Θα σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Την επόμενη φορά που θα με δείτε σίγουρα θα πάμε στο Cherry Biome. Αυτό δεν αποκλείει. Και πρέπει να δούμε και τι είναι αυτά εκεί πέρα. Λοιπόν, σας αφήνω μια ευκαιρία να το δείτε. Και γεια σας.